έργα του και στη Δημοτική Πινακοθήκη Λάρισσας μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου. Η Δημοτική Πινακοθήκη Λάρισσας, Μουσείο ΓΙ Κατσίγρα, αποτελεί σημείο αναφοράς για τα πολιτιστικά δρόμενα της Λάρισσας. Ιδρύθηκε το 1983 και εγκαινιάστηκε το 2003 από τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας, Κωστή Στεφανόπουλο. Όλα ξεκίνησαν το 1981 όταν ο αείμνηστος γιατρός Γεώργιος Κατσίγρας δώρισε την πλούσια συλλογή του στο Δήμο Λαρισαίων με μοναδικό όρο να αναγερθεί ένα κτίριο που θα τη φιλοξενήσει. Είναι μία από τις μεγαλύτερες συλλογές που υπάρχουν στην Ελλάδα. Μεταξύ των εκθεμάτων είναι και τα έπιπλα του αρχαιολόγου Ερίκου Σλίμπαν που σχεδίασε ο αρχιτέκτονας Ερνέστο Τσίλερ. Ο Μάνος Ιωαννίδης, να πούμε ότι έχει μια μακρά πορεία σαν καλλιτέχνης και είναι η πρώτη έτσι σε μεγάλη έκθεση που γίνεται με 5 χαρακτηριστικές ενότητες. Η μία είναι αυτά τα οποία αποκαλούμε με τα pop ψυχολογικά πορτρέτα. Η δεύτερη είναι τα χρυσά αστρικά γυμνά, όπου εκεί δουλεύει την ιδέα της γυναίκας στο σύμπαν. Η άλλη είναι τα ιδεογράμματα, όπου φτάνει στο να παραλληλίζει τα ιδεογράμματα με τα σύγχρονα emoji. Και η άλλη ενότητα είναι η εκπληκτική τριλογία της περιβαλλοντικής συνείδησης. Θέλει να δείξει ότι σε μια εποχή όπου κυριαρχούν οι αλγόριθμοι υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο χάνεται και αυτό είναι η ψυχολογία του ατόμου. Ήδη από τον Άντι Γουόρχολ είχαμε μάθει την εμπορικότητα του προσώπου. Ο Μάνος Ιωαννίδης κάνει την αντιστροφή. Ξεφεύγει από την απλή μεταξωτυπική επανάληψη, εστιάζει στο σύμβολο, όμως προχωράει στο βάθος. Προσπαθεί να συνθέσει την μόρφη με πολλά μικρά χρωματικά επίπεδα που λειτουργούν σαν ενεργειακά πεδία, θα λέγαμε, χρωματικά ενεργειακά πεδία, τα οποία καταφέρουν να δώσουν και την ψυχολογία της Μελίνας Μερκούρη, της Ειρήνης Παπά, της Μέριλιν Μονρό κτλ. Έχει μια εξαιρετική σειρά τέτοιων προσωπογραφιών και είναι μια εντελώς πρωτότυπη, σύγχρονη και πολύ διαφορετική προσέγγιση της προσωπογραφίας.